Θα κοιτάξεις τα δάχτυλα των ποδιών σου. Παιδιά, απλώς ακολουθώ τους φίλους μου στο σπίτι. Δεν είμαι... Αυτά είναι κάπως... Αυτά είναι πολύ δύσκολα τεστ. Μπορείτε σας παρακαλώ να μου κάνετε μια χάρη. Επειδή λατρέψατε το bye bye bye, σας αρέσει το sexy back, κάντε μου μια χάρη, θα σας τακτοποιήσουμε. Έκανα τα πάντα, θα σας αφήσουμε να φύγετε. Και μετά όταν το κάνουμε αυτό, ακριβώς όπως κάνετε τώρα. Πόδια μαζί, χέρια στο πλάι. Το κάνατε ήδη. Απλώς θα το εξηγήσω ξανά πριν συνεχίσουμε, εντάξει. Χέρια στο πλάι, πόδια μαζί. Και μετά θα κρατήσετε το κεφάλι σας ίσιο. Και απλώς θα το κρατήσετε ίσιο. Ακολουθήστε μόνο με τα μάτια σας, εντάξει. Το καταλαβαίνετε? Ναι. Ε, 407 από 7. 6, προχώρα. Και μετά αυτό το τελευταίο. Η BMW σου ισχύει μέχρι τα 50. Παρούσα εταιρεία αυτοκινήτων ΕΠΕ. Ύποπτος. Η ρύθμιση μπορεί να πέσει στο κεφάλι ή στα πόδια. Πρέπει να κρατάς το κεφάλι ίσιο. Thank you. You could practice that first, please. Θα μοιάζει σαν να κοιτάς τα φρύδια σου. Θέλεις να κοιτάξεις? Μπορείς να κρατήσεις το κεφάλι σου ίσιο. Και να ακολουθήσεις με τα μάτια σου. Ναι, όταν σηκώσεις τα μάτια, θα μοιάζει να κοιτάς τα φρύδια σου. Κατάλαβα. Εντάξει. Ωραία. Το επόμενο πράγμα είναι να κάνεις τη στροφή περπατώντας. Θα σου το εξηγήσω και μετά θα το κάνεις, εντάξει. Θα το εξηγήσω ολόκληρο και μετά θα το κάνουμε. Κάνεις 9 βήματα φτέρνα μύτη, μετά μερικά μικρά για να γυρίσεις και άλλα 9 φτέρνα μύτη πίσω. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια φανταστική γραμμή. Αν θέλεις, υπάρχει ένα μικρό σημάδι εδώ, οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό. Αυτό που θα σου ζητήσω πρώτα Αυτό εδώ ή αυτό εδώ? θα είναι αυτό που προτιμάς, εντάξει. Ό,τι θέλεις εσύ, φίλε. Έγινε. Πώς είσαι, φίλε? Καλά, εσύ? Είμαι καλά. Αυτό που θα κάνουμε, θα ξεκινήσουμε ακριβώς εδώ και μετά θα συνεχίσουμε κατά μήκος αυτού του μικρού σημαδιού εδώ και θα έχουμε μια φανταστική ευθεία γραμμή, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό που θέλω να κάνεις είναι να βάλεις το αριστερό σου πόδι πάνω σε αυτή τη φανταστική γραμμή. Αστεί εδώ. Ναι, και μετά βάλε το δεξί σου πόδι μπροστά από το αριστερό. Και αυτό που θα κάνεις είναι να σταθείς ακριβώς έτσι. Το αριστερό πόδι στη γραμμή, το δεξί πόδι ακριβώς μπροστά από το αριστερό. Και θα σταθείς έτσι. Μετά θα σου εξηγήσω τα πάντα και μετά θα το κάνουμε, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, το αριστερό πόδι στη γραμμή. Πρώτα το αριστερό πόδι στη μέση της γραμμής. Και μετά θα βάλεις το δεξί σου πόδι μπροστά από το αριστερό και θα μείνεις έτσι, εντάξει. Θα είσαι φτέρνα μύτη, έτσι. Φτέρνα μύτη. Βάλε το αριστερό πόδι στη γραμμή και το δεξί μπροστά. Φτέρνα μύτη. Βάλε το αριστερό πόδι στη γραμμή και το δεξί μπροστά του. Φτέρνα με δάχτυλα. Μπορείς να μείνεις έτσι. Εντάξει. Θα κάνεις 9 μικρά βήματα. Φτέρνα με δάχτυλα. Θα το δείξω αυτό.
όπως κάνετε τώρα. Έτσι, 1, 2, 3 έως το 9. Μετά, μια σειρά από μικρά βήματα για να γυρίσεις. 1, 2, 3 μέχρι το 9 πίσω. Από τη φτέρνα στα δάχτυλα, χτυπήστε τις φτέρνες προχωρώντας, με τα χέρια δίπλα στο σώμα. Κατά τη διάρκεια, κοιτάτε τα δάχτυλα των ποδιών σας. Παιδιά, απλώς ακολουθώ. Τους φίλους μου στο σπίτι. Δεν κάνω. Δεν κάνω τίποτα. Απλώς θα ακολουθήσω τους φίλους μου σπίτι. Θα κάνεις αυτά τα τεστ. Σίγουρα. Εντάξει, όπως είπα θα είναι 9 βήματα φτέρνα μύτη. Κτυπήστε φτέρνες με χέρια στο πλάι και περιμένετε οδηγίες. Τα χέρια στο πλάι θα είναι κάπως έτσι. Συγγνώμη. Δεν το έχω ξανακάνει, οπότε... Μιμήσου τον και κράτα τα χέρια στο πλάι όπως αυτός. Τέλεια. Τα μάτια σου θα κοιτάνε τα δάχτυλα των ποδιών σου καθώς κάνεις κάθε βήμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Στο ένατο βήμα, όπως έδειξα, το μπροστινό πόδι μένει σταθερό και κάνεις μικρά βήματα γύρω, μετά 9 βήματα φτέρνα μύτη πίσω. Εντάξει? Καθώς περπατάς, μέτρα δυνατά τα βήματά σου κοιτώντας τα δάχτυλά σου. Κράτησε τα χέρια δίπλα στο σώμα σε όλη τη διαδρομή και ξεκίνα με το αριστερό πόδι στη γραμμή. Δεξί πόδι μπροστά από το αριστερό. Μην έτσι. Μετά... Ακριβώς έτσι. Κάπως έτσι θα είναι. Θα ξεκινήσουμε, εντάξει? Θα σου πει πότε να αρχίσεις. Μια χαρά είσαι. Θέλει μόνο να είσαι στη θέση σου. Θα σου πει πότε να ξεκινήσεις. Θα πάω να πάρω θέση και μετά θα σου πω να ξεκινήσεις. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Λοιπόν, το αριστερό πόδι στη γραμμή. Εντάξει. Το δεξί πόδι μπροστά από το αριστερό. Ζω. Και μπορείτε να ξεκινήσετε. Και μετά περπατήστε. Συγγνώμη, ορίστε. Είμαι έτοιμος. Είμαι λίγο αγχωμένος. Το αριστερό. Δεξί πόδι μπροστά. Θα κοιτάξεις κάτω. Έτοιμος. 1, 2, Εντάξει. 3. 4. Έτσι, εντάξει. Περίμενε. Άσε με να σου πω πότε να πας. Πρέπει να σου πει πότε να ξεκινήσεις. Εντάξει. Συγγνώμη. Όχι, είσαι εντάξει. Προχώρα. Συγγνώμη. Όχι, εγώ να βεβαιωθώ για σένα. Πρέπει να το κάνεις σωστά. Δεξί πόδι μπροστά από το αριστερό. Είναι αυτή η γραμμή μου. Τέλεια. Αυτή είναι η γραμμή που θα ακολουθήσεις. Και μπορείς να ξεκινήσεις. 4. 7. Θα κάνεις αυτά τα 9 βήματα. Φτέρνα δάχτυλα προς τα πίσω. Πίσω προς τα εδώ. Ναι, όπως θέλεις. Βήματα πίσω. Άλλο ένα τεστ για σένα. Αυτό λοιπόν θα είναι το τεστ της στάσης στο ένα πόδι, όπως λέγεται. Διάλεξε ένα πόδι. Σήκωσε το 15 εκατοστά και κράτησέ το παράλληλα με το έδαφος. Θα κοιτάς τα δάχτυλα των ποδιών σου και θα μετράς δυνατά. 1001, 1002, 1003 και όπου κατώρα, μέχρι να σου πω να σταματήσεις. Όπως και στο άλλο τεστ, κράτα τα χέρια στο πλάι. Μπορείς να ξεκινήσεις με πόδια ενωμένα αν θες. Σήκωσε όποιο πόδι θες, αριστερό ή δεξί, όπως προτιμάς. Το πόδι παράλληλο με το έδαφος, κοιτάς τα δάχτυλα και μετράς δυνατά. 1001, 1002 και το κατόρ μέχρι να σου πούν να σταματήσεις. Κατάλαβες? Θέλεις επανάληψη? Πες μου άλλη μία φορά. Το κατάλαβες με άλλα λόγια. Συγγνώμη, οπότε μην ανησυχείς γι' αυτό. Θέλουμε να σιγουρευτούμε ότι καταλαβαίνεις. Εντάξει. Ναι, φυσικά. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, τεστ στο ένα πόδι. Στάσου με τα πόδια ενωμένα και χέρια στο πλάι. Περίμενε να σου πω εγώ να ξεκινήσεις. Κατανοητό? Ακριβώς έτσι. Τέλεια. Όταν σου πω, θέλω να σηκώσεις το ένα πόδι. Όποιο πόδι διαλέξεις. Συγγνώμη, παιδιά. Δηλαδή, κάπως... Όποιο πόδι διαλέξεις, το σηκώνεις περίπου 15 εκατοστά από το έδαφος. Το πόδι να δείχνει προς τα έξω, παράλληλα με το έδαφος. Θα σου πω πότε να ξεκινήσεις. Θα σου πω πότε να ξεκινήσεις. Κοίταξέ με. Απλώς ως παράδειγμα. Οπότε όποιο πόδι και αν σηκώσεις, σήκωσέ το περίπου 15 εκατοστά από το έδαφος. Ενώ κρατάς αυτή τη θέση, μέτρα δυνατά 1001, 1002, 1003 και συνεχίζεις έτσι μέχρι να σου πω να σταματήσεις. Όταν κάνεις αυτό το τεστ, Συγγνώμη, η καρδιά μου χτυπάει δυνατά. Όταν κάνεις αυτό το τεστ, κράτα τα μάτια σου στο σηκωμένο πόδι σου.
Μέτρα δυνατά, λέγοντας 1001, 1002. Κράτα τα χέρια πλάγια. Αν αγγίξεις τα δάχτυλα των ποδιών σου, αν χάσεις ισορροπία ή το πόδι σου ακουμπήσει έδαφος, απλώς σήκωσε το ξανά. Εντάξει. Άρα, αν χάσεις την ισορροπία σου, κατέβει το πόδι σου, θα το σηκώσεις αμέσως ξανά. 1000, 3000. Συνέχισε το μέτρημα. Αν κατεβάζεις το πόδι στο 8000, μετά κάνεις τέτοια πράγματα. Ναι, παρόμοιο. Πάντα στο πλάι. Πες μου πότε είσαι έτοιμος. Βάλε το πόδι σου κάτω και ξεκινάμε. Γεια σου, είσαι με... Justin? Εντάξει, τέλεια. Ναι, απλώς του κάνουμε μερικά τεστ, εντάξει. Βοήθησέ μας. Τι συμβαίνει, χρειάζεσαι βοήθεια? Όχι, απλώς αστειεύομαι. Του κάνουμε μερικά τεστ, μείνε εδώ για να μην τους ενοχλήσεις. Όλα καλά? Ναι, πρέπει να του κάνουμε μερικά τεστ, να βεβαιωθούμε ότι δεν το έχει κι αυτός. Κάποιος μπορεί να τον πάει. Σωστά, κατάλαβα. Ναι, ναι. 1000, 21.000, 300.000, 12, 1.000, 500.000. Παρεμπιπτόντως, αυτά είναι σαν... Αυτά είναι τα δύσκολα τεστ. Τέλος, θα κάνουμε ένα προκαταρκτικό αλκοτέστ. Αυτό απλώς δείχνει που είσαι. Αν είσαι κάτω από το όριο, συνεχίζεις. Καλύτερα να οδηγήσεις κάποιος άλλος. Φαίνεσαι μεθυσμένος. Εντάξει. Μισό λεπτό. Θα πάρω αυτό. Κέντρο 9-7. 9-7. Μένω ακριβώς εδώ πάνω. Μάλιστα. Έχω χρόνο να σταματήσω και να ελέγξω την ώρα. Ναι, αν μπορείτε να περιμένετε μπροστά από το αυτοκίνητο, εντάξει. Ευχαριστώ, το εκτιμώ. Η στάση ήταν στο 0-0-20 και τώρα είναι 0-0-35. 15. Πού είστε, κυρία μου? Τι συμβαίνει? Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι ο φίλος σας είναι εντάξει στη διαδρομή. Μπορώ απλώς να οδηγήσω. Λοιπόν, ήδη οδηγούσε το όχημα, οπότε πρέπει να βεβαιωθούμε ότι είναι εντάξει, ότι δεν οδηγούσε το όχημα υπό επίρρεια. Κατάλαβα. Εντάξει, αν είναι όλα καλά με αυτόν. Μπορώ να πιάσω το τηλέφωνό μου. Είναι εντάξει. Ναι, μπορείς να μπει στο όχημα. Τέλεια. Εντάξει. Ευχαριστώ, ναι, είναι εντάξει. Εντάξει, απλά γύρισε σε παρακαλώ. Εντάξει, θα σε πάω κατευθείαν σπίτι. «9-7 κεντρικά, 132 και 11. Έχετε άλλον τρόπο να πάτε σπίτι? Μπορώ να οδηγήσω. Έχετε πιει αλκοόλ? Όχι. Δεν έχετε πιει απόψε? Ήπια, ας πούμε, ένα ποτήρι κρασί. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Έτσι είναι. Τι σχέση έχετε? Φίλοι? Προφανώς. Εντάξει, αν δεν έχει πρόβλημα να οδηγήσεις εσύ το αυτοκίνητο, εσύ μου φαίνεσαι μια χαρά. Αλλά εγώ δεν φαίνομαι μια χαρά. Βασικά, Περίμενε, έρχομαι μπροστά, εσύ κοιτάς μπροστά από το αυτοκίνητο. Είναι εντάξει. Τώρα είσαι εντάξει. Οπότε, σε αυτό το σημείο. ξέρω ότι τα μαλλιά μου είναι χάλια, αλλά συνήθως κοιτάζω ψηλά. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο έρχεται μαζί μας. Εντάξει. Όχι, δεν έρχεται. Ναι, έρχεται. Όχι, γιατί? Συλλαμβάνεται για μέθη. Σταμάτα το. 2. Ναι. Με τίποτα. Μην το πεις. Ναι, έλα πίσω μαζί μας. Εντάξει. Λοιπόν, φαίνεσαι εντάξει για να οδηγήσεις. Εντάξει, δεν βλέπω τίποτα στα μάτια σου. Φαίνονται μια χαρά. Η ομιλία σου δεν είναι μπερδεμένη. Είσαι κουρασμένος. Οπότε αν είσαι. Ναι, σταμάτα το. Ναι. Γιατί? Με πήγαινε μεθυσμένος. Δεν ήταν.
απέτυχε σε κάθε μικρή λεπτομέρεια αυτή τη υπόθεση. Τι εννοεί? Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, άκου, αυτό είναι ένα βασικό ζήτημα μεταξύ εμάς και αυτού. Εντάξει, δεν μπορώ να μιλήσω πολύ γι' αυτό. Εντάξει, δεν είναι. Έχετε μαζί μας απόψε. Έχετε σπίτι. Πες μου, πού? Στο αστυνομικό τμήμα. Ποιο απ' όλα? Sack Harbor, yeah. Στην οδό Main, Οδός Division 70. οδός Division 70. Ναι, εντάξει. Άρα πρέπει να έρθω εκεί. Όχι, πρέπει να πας σπίτι. Θα μείνει μαζί μας όλη νύχτα. Όχι τη νύχτα. Δεν θα μείνει. Όταν τον αφήσουμε και τον δύο δικαστή το πρωί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, έτσι λειτουργεί αυτό. Εντάξει, οπότε εγώ δεν θα το έκανα, εκτός αν θέλεις να περιμένεις στο λόμπι του τμήματος για τις επόμενες... Είναι 9 με 10 ώρες, δεν το προτείνω. Καλύτερα να πάρεις το αυτοκίνητό του, αν συμφωνεί. Πρέπει να το επιβεβαιώσουμε μαζί του πρώτα. Εντάξει, πάμε να μιλήσουμε. Λοιπόν, Όσα λένε. Εστί. Εστέ! Εντάξει, άσε με να το ρωτήσω. Εγώ το κάνω σε αυτό το σημείο. Εντάξει, όχι εσύ, εντάξει. Όχι, χωρίς παρεξήγηση, αλλά εγώ το κάνω. Είναι απλώς το πρωτόκολλο, εντάξει. Θα δω αν μπορεί να πάρει το αυτοκίνητο. εντάξει. Κύριε Τίμπερλεκ, είναι εντάξει να οδηγήσει η Εστί το αυτοκίνητό σας μέχρι το σπίτι? Σας πειράζει αν πάρει και όχημά σας απόψε? Είστε εντάξει με αυτό? Εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει, Εστί. Θα περάσει από αυτόφορο το πρωί. Δυστυχώς. Τίποτα. Και μετά θα αφαιθεί ελεύθερος. Τι συνέβη? Τον σταμάτησα λόγω παρατηρήσεων. Τι έκανε? Πες μου τι συνέβη. Δεν κρατούσε τη λωρίδα του, αλλά δεν συνεχίζω. Θα τον φέρουμε πίσω. Εντάξει. Αυτό είναι ένα προσωπικό ζήτημα μεταξύ εμάς και εκείνου. Δεν θέλω να πω ότι δεν σε αφορά, γιατί δεν θέλω να είμαι αγενής. Ωστόσο, είναι ένα θέμα μεταξύ εμάς και. Μπορώ να του μιλήσω για λίγο? Όχι πια, τώρα είναι υποκράτηση. Μόλις μίλησα μαζί του, είπε να πάρεις το αυτοκίνητο και να πας σπίτι. Δεν δείχνει σημάδια μέθης, μιλάς καθαρά, τα μάτια σου είναι καλά. Θα πάρεις το αυτοκίνητο, εντάξει. Αν θέλεις, θα κάνει ένα τηλεφώνημα. Μπορεί να επικοινωνήσει με όποιον χρειάζεται, είτε είναι δικηγόροι, είτε οικογένεια ή όποιον άλλο, εντάξει. Μπορεί να επικοινωνήσει και μαζί σου, αν το επιλέξει. Οπότε μπορείς να πάρεις το αυτοκίνητό του, δεν ξέρω πού πηγαίνεις, αλλά μπορείς να το πάρεις ελεύθερα. Και αν θέλεις, αν κάποιος θέλει να τον παραλάβει. Θα σου δώσω το τηλέφωνό του. Το τηλέφωνο του είναι στο αυτοκίνητο? Ναι, εντάξει, είναι εντάξει. Αλλά θα του το δώσεις εσύ. Α, ναι, φυσικά. Θα πάει στο τμήμα προσωπικών αντικειμένων μαζί του, αλλά δεν θα το πάρει όσο είναι υποκράτηση. Θα το πάρει όταν αποφυλακιστεί. Θα μπορεί να καλέσει κάποιον όταν τον αποδεσμεύσουμε, αλλά θα παραμείνει στην κατοχή μου. Να το ρωτήσω αν το θέλει ή να το κρατήσω? Δεν μπορείς να του μιλήσεις. Πρέπει να υπάρξει μία στιγμή που θα μιλήσουμε. Όχι, όχι πια. Σε παρακαλώ, βοήθησέ με. Όχι πια. Περίμενε. Εντάξει. Περίμενε. Μπορώ. Αυτή είναι η άδεια κυκλοφορίας του οχήματος. Απλώς βεβαιώσω ότι μένει με το όχημα, εντάξει. Έχω το τηλέφωνό του. Ναι. Ναι. Μπορείτε, σας παρακαλώ, να μου κάνετε μια χάρη? Επειδή σας άρεσε το bye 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 ή το sexy bag. Έντυπο 31. Να το ρωτήσω αν θέλει το τηλέφωνό του. Είναι τρελό. Δεν θα κρατήσει. Θα σε αφήσω να πλησιάσεις γρήγορα, σε παρακαλώ. Ποια είναι η βοήθεια? Εντάξει, θα σας αφήσω να πλησιάσετε γρήγορα, αλλά αυτό χρειαζόμαστε. Από εδώ. Πού? Εντάξει. Απλώς το κατεβάζω, ναι. Απλώς ακολούθησε, κατεβάζει το παράθυρο, εντάξει. Κάνε μια χάρη. Θα μιλήσουμε από εδώ. Προχώρα. Αυτό είναι τελείως τρελό. Έχω το τηλέφωνο σου. Θες να το κρατήσω ή να στο πάρουν όταν μπεις? Θα σου το δώσουνε όταν βγεις. Θέλεις να το έχεις τα πράγματά σου ή όχι? Ποιον να καλέσω? Τι να κάνω? Πες μου γρήγορα, τι να κάνω? Δεν ξέρω καν, δεν ξέρω. Ποιος είναι ο δικηγόρος σου? Πες μου το όνομά του. Αυτό είναι το μόνο που χρειάζομαι. Θα σου επιτραπεί να τον καλέσεις αργότερα, εντάξει. Προς το παρόν, κύριε Τίμπερλεκ, θέλετε να κρατήσουμε το τηλέφωνό σας ή όχι? Δεν θα σε αφήσουν να βγεις. Έκανα τα πάντα. Εγώ λέω αφήστε με να βγω. Παιδιά, έλα τώρα. Όχι. Άσε με να σε πάω εγώ τώρα. Κύριε, Τίμπερλεκ, θέλετε να κρατήσουμε το τηλέφωνό σας ή όχι? Για να σας το επιστρέψουμε όταν βγείτε. Ναι ή όχι? Κύριε, Timberlake, ναι ή όχι? Κρατήστε το τηλέφωνο εκεί. μπορείτε να κρατήσετε το τηλέφωνο. Έλα, κάνε πίσω από το αυτοκίνητο, σε παρακαλώ. Απλά να σε ρωτήσουμε. Απομακρύνσου από το τηλέφωνο. Γιατί με ρωτάτε? Δεν το εξήγησε αυτό. Εντάξει, λοιπόν, θα βάλει το αυτοκίνητό του σπίτι, εντάξει. Εντάξει, κρατήστε το τηλέφωνο, θα το επιτρέψουμε να κάνει ένα τηλεφώνημα από τα τηλέφωνά μας αργότερα το βράδυ, εντάξει. Επίσης, όταν τον αφήσουμε, εντάξει. Ευχαριστώ για τη συνεργασία.